Έτσι. Φέρ' το πιο κοντά σου. Έτσι, κοντά σου φέρ' το. Μπράβο, Λουκά. Φέρ' το κοντά σου, Λουκά. Ίσια προς τα εμάς τώρα. Γύρισε το προς τα εμάς. Για βρες τον τρόπο να το φέρεις κοντά μας. Μπράβο, Λουκά. Μπράβο, στρίφτω τώρα να μην χτυπήσει τα βράχια. Μπράβο. Τι του κάνεις, γύρω-γύρω του κάνεις? Καλά, ήρθες χωρίς να πάρεις ένα χαρτί. Μπράβο, Λουκά, είσαι καταπληκτικός. Για φέρ' το πιο κοντά μας τώρα, γιατί είναι πολύ μακριά. Πολύ ωραίος είσαι, Λουκά. Προς τα κοντά μας φέρ' το τώρα. Για προσπάθησε να το στρίψεις να έρθει κοντά μας. Έτσι, ίσια τώρα. Απ' την άλλη. Έτσι, άστο, ίσια τώρα. Γκάζια. Φέρ' το κοντά να το βγάλουμε για να βάλουμε το μεγάλο. Έλα, φέρ' το κοντά. Ναι, φέρ' το κοντά. Στρίφτω λίγο προς τα εμένα. Έτσι. Άστο τώρα να ξεκουραστεί. Άστο. Για να σε δω και σένα. Είσαι ο μεγάλος οδηγός. Για χαιρέτα με. Γεια σου, Μπράβο.